λόγος που σταμάτησα το βίντεο με το Brawl Stars είναι ότι δεν μου γίνεται το update. Θέλω να σβήσω και το YouTube και θέλω να σβήσω τα πάντα για να μην γίνει. Και μου νικάρει το σχολείο. Λοιπόν, και δεν μπορώ να σβήσω το YouTube, να αφήσω 13 βίντεο στην άκρη, για την ακρίβεια 14, αλλά δεν γίνεται. Αρχικά μαζί με αυτό 15, αλλά δεν γίνεται. Μου κολλάει τόσο πολύ, παιδιά. Αυτός ήταν ο λόγος. Ελπίζω να σας άρεσε. Και το βίντεο που σας είπα ότι βασικά είναι short, τελικά κατά λάθος το έκανα βίντεο. Μην το σχολιάσετε. Για παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω αυτό να γίνει short. Bye.